Θέλετε να γυμνάσετε τα πόδια σας, αλλά σας πονάνε τα γόνατα και δεν ξέρετε πώς να το κάνετε? Είμαι η Κωνσταντίνα Ζήρου και σας έχω τη λύση. Σήμερα θα κάνουμε μαζί το 4ο πρόγραμμα της σειράς Knee Friendly ασκήσεων για τα πόδια. Αν δεν έχετε παρακολουθήσει τα προηγούμενα βίντεο, μπορείτε να τα βρείτε στο box της περιγραφής. Σήμερα θα χρειαστούμε και ένα λάστιχο για να αυξήσουμε λίγο το επίπεδο δυσκολίας και να δούμε και λίγο διαφορετικές ασκήσεις. Είμαστε έτοιμοι? Πάμε να ξεκινήσουμε! Ξεκινάμε τυλίγοντας το λάστιχο γύρω από το πέλμα μας και κρατάμε τις άκαρες. Τώρα, αν έχετε πιο χαλαρό λάστιχο, μπορείτε να το πιάσετε και λίγο πιο ψηλά. Τοποθετούμε τους αγκώνες δεξιά και αριστερά από τα πλευρά στο έδαφος. Το πόδι μου προσπαθώ να είναι 90 μοίρες, ίσπνο γλυκίζω, εκπνοή τεντώνω. Ξεκινάω με το λάστιχο να είναι ήδη σε τάση, δηλαδή να είναι ήδη τεντωμένο. 15 επαναλήψεις στο σύνολο και προσπαθώ να κάνω ελεγχόμενη κίνηση τόσο όταν τεντώνω όσο και όταν επιστρέφω στην αρχική μου θέση. Δεν αφήνω το λάστιχο ποτέ να με τραβάει. Ωραία, αναπνέουμε κανονικά και μένουμε με τεντωμένο πόδι πάνω. Η ίσπνοη και στην εκπνοή πιέζω να κατεβάζω προς τα κάτω χωρίς να σηκώνω τη μέση το έδαφος. Προσπαθώ να κάνω μύτη όταν ανεβαίνω, ίσπνοη χωρίς να φύγει το λάστιχο και φταίνω όταν κατεβάζω για να δουλέψει περισσότερο η πίσω πλευρά. 15 επαναλήψεις και εδώ. Και αν θέλω ένα λόγο σφίγγω και περισσότερο το λάστιχο, εννοείται, επιλέγω κάθε φορά το πόσο αντίσταση θέλω να βάλω σε κάθε άσκηση. Εννοείται ποτέ δεν κουμπώνω το γόνατο και τραβάω την επιγονατίδα προς τα πάνω, ενεργοποιώντας τον τετρακέφαλο. Ίσπνοη ανεβάζω, εκπνοή πιέζω να νιώσω την πίσω πλευρά του ποδιού να γυμνάζει. Και συνεχίζουμε το ίδιο πόδι στο πλάι, το πόδι με το λάστιχο βρίσκεται στην πάνω πλευρά. Το χέρι θα το έχω σταθερό κάπου στη λεκάνη και το λάστιχο το περνάω μπροστά ή πίσω, σταθερό το χέρι, σταθερά η αντίσταση βλέπετε, ή από την πίσω πλευρά όπου με βολεύει. Θέλω περίπου 90 μοίρες και από εκεί έκταση πάνω ενεργοποιώντας καλά τετρακέφαλο. Ίσπνοη κατεβάζω σιγά σιγά και εκπνοή τεντώνω. Ο λόγος που δεν τεντώνω εντελώς στα δάχτυλα του πόδιου, αν και θα ήθελα, είναι γιατί θα γλιστρήσει το λάστιχο. Προσπαθώ να έχω σταθερό το πέλμα όμως παρόλα αυτά. Ίσπνοη κατεβάζω, εκπνοή, δουλεύω τετρακέφαλο, δεν κουμπώνω ποτέ το γόνατό μου. Το κάτω πόδι το έχω λυγισμένο για να έχω καλύτερη βάση στήριξης. Απελευθερώνουμε αυτό το πόδι και πάμε στην άλλη πλευρά. Πάλι το λάστιχο καλά γύρω από το πέλμα. Θα ξαπλώσω ανάσκελα, σταθερά οι αγκώνες στο έδαφος, σταθερή μέση στο έδαφος, 90 μοίρες. Πάλι το πόδι το έχω λυγισμένο για να είμαι πιο σταθερό στο έδαφος. Πιέσεις με το λάστιχο, ίσπνοη λυγίζω, εκπνοή προσπαθώ να πιέσω στην ευθεία από το γόνατο η φτέρνα, δεν πέφτει πιο κάτω και δεν κουμπώνω το γόνατο να θυμίσω. Ωραία. Ίσπνοη λυγίζω, εκπνοή πιέζω, ίσπνοη λυγίζω, εκπνοή πιέζω.
Λίγο ακόμα έμεινε. Άλλο ένα και μένω με τεντωμένο το πόδι. Φέρνω ψηλά, εισπνοή, σφιγγώ λίγο περισσότερο και εκπνοή, πιέζομαι φτέρνα κάτω. Σταθερή μέσα στο έδαφος και 2 πιέζω φτέρνα κάτω. Μύτη, εισπνοή, σηκώνω ψηλά, ελεγχόμενο από το ισχύο. Ελεγχόμενο από το ισχύο ανεβάζω, ελεγχόμενο από τους γλουτούς κατεβάζω. Δεν ξεχνάμε τις αναπνοές μας και δεν ξεχνάμε να ενεργοποιήσουμε τους αντίστοιχους μύες κάθε φορά. Η άσκησή μας πρέπει να είναι πάντα συνειδητή. Ωραία, και συνεχίζουμε στο πλάι, εκτάσεις τετρακεφάλου. Το λάστιχο που πάμε μπροστά ή πίσω σταθερό στη λεκάνη, ίσπνοη είναι κάτω, εκπνοή τεντώνω, ίσπνοη κατεβάζω ελεγχόμενα, εκπνοή ξεδιπλώνω ψηλά. Δουλεύω καλά ενεργοποιώντας τον τετρακέφαλο και τραβάω την επιγονατίδα προς το πάνω μέρος του μήλου. Δεν θέλω να νιώσω καθόλου πόνο στο γόνατο. Αν νιώθω μεγάλη ένταση, μπορώ να συνεχίσω την άσκηση χωρίς λάστιχο. 15 επαναλήψεις και εδώ, βασικά σήμερα όλες οι ασκήσεις μας, όπως και τις περισσότερες φορές, είναι 15 επαναλήψεις. Πολύ ωραία. Και τώρα θα τοποθετήσω το λάστιχο γύρω από τα γόνατα για να το δέσω και να κάνω, εκτός αν έχετε στρογγυλό λάστιχο, αλλιώς θα δημιουργώ ένα στρογγυλό λάστιχο. Έχω απόσταση όσο είναι μία παλάμη ανάμεσα στα πόδια και τότε δένω το λάστιχο. Τώρα είναι πολύ σφιχτό το λάστιχο που έχετε αφήσει το κρεό πιο χαλαρό. Είναι ακριβώς γύρω από τα γόνατα, ξαπλώνουμε στο έδαφος, η φτέρνηση είναι σχεδόν κάτω από το γόνατο, καλύπτω το κενό που έχει μέσα στο έδαφος, άρσης λεκάνης και στο τέλος απαγωγή, δηλαδή σηκώνω ψηλά ενεργοποιητούς, ανοίγω στο πλάι απαγωγούς και κατεβαίνω σιγά σιγά. Εισπνοή, εκπνοή, δύσπνοη, εκπνοή γρήγορα και κατεβαίνω. Ή αναπνέστε ελεύθερα όπως σας βγαίνει εσάς. Ωραία. Και απαλό κατέβασμα σιγά σιγά. Νιώστε να δουλεύει πίσω πλευρά των ποδιών. Όταν είμαστε ψηλά και κάνουμε την απαγωγή, δεν θέλουμε να πέφτουν οι γλουτοί κάτω. Οπότε ενεργοποιώ πολύ καλά τους γλουτούς μου για να με στηρίζουν ψηλά. Και συνεχίζουμε άλλα 5. Δεν ξεχνάμε να αναπνέουμε, μπορούμε να δουλεύουμε είτε μία αναπνοή εισπνοή και εκπνοή ψηλά και ανοίγω, είτε 2 αναπνοές και δουλεύω προς τα έξω 10 ροκανίσματα. Με σταθερή τη λεκάνη ψηλά, κατεβαίνω σιγά σιγά, ξεκουράζομαι. Και πάμε να συνεχίσουμε με το λάστιχο στα γόνατα. Τετραποδική θέση, τοποθετώ το λάστιχο κάτω από το γόνατο για να είναι σταθερό από μία πλευρά, στήριξη στις παλάμες ή στους αγκώνες. Λυγίζω το πόδι και πάμε donkey kicks, σταθερή λεκάνη, σταθερή μέση και πιέζω προς τα πάνω. Βλέπετε το λάστιχο το βάλε κάτω από το γόνατο για να μην κουνιέται,
είναι σταθερό και κάνω κίνηση στο άλλο πόδι, βάζοντας όσο περισσότερη αντίσταση μπορώ. Συνεχίζουμε άλλα 5, 4, εδώ έχουμε και την εύκολη παραλλαγή όπως βλέπετε. Στο έδαφος, αν σας πονάνε πολύ τα γόνατα, μην ξεχάσετε να βάλετε μια πετσέτα για ένα μαξιλάρι κάτω από την λεκάνη σας. Και πάμε στην άλλη πλευρά, οπότε τοποθετώ το λάστιχο, πάλι το ανοίγω κάτω από το γόνατο να είναι σταθερό. Ξαναβρίσκω τη θέση μου και ξεκινάμε. Προσπαθώ να δουλέψω με φτέρνα για να δουλέψει περισσότερο ο γλουτός, να απομονωθούν οι οποίοι στην ουριαίοι, αλλά αν νιώθω μεγάλη πίεση στο γόνατο, μπορώ να αφήσω χαλαρό το πέλμα. Ενεργοποιώ πολύ καλά το κέντρο του σώματος, δεν σπάει η μέση, δεν δουλεύει μέση δεξιά και αριστερά. Εισπνοή κατεβάζω, εκπνοή πίεζω ψηλά και ξεκουράζομαι, κάθομαι στις φτέρνες. Αναπνέω βαθιά και αφήνω το σώμα μου να χαλαρώσει. Σιγά σιγά σηκώνω το βλέμμα. Θα βγάλουμε το λάστιχο και θα κάνουμε λίγες διατάσεις. Ωραία, πιάνω ή με την παλάμη ή πιέζω με τον αγκώνα, αντίθετο χέρι-πόδι και κοιτάω πίσω μακριά για να νιώσω διάταση στον επαγωγό. Εκεί ακριβώς που ακουμπάει η παλάμη μου, νιώθω και τη διάταση. Και πηγαίνουμε για τετρακέφαλο με μεγάλη προσοχή, αφήνω το βάρος σιγά σιγά πίσω. Αν με τραβάει το γόνατο, αφήνω πιο μακριά τη φτέρνα, όχι τόσο κοντά στους γλουτούς και κατεβαίνω απαλά σιγά σιγά υποστηρίζοντας το σώμα από τα χέρια. Περίπου 10 με 15 δευτερόλεπτα στην κάθε διάταση και πάμε στην άλλη πλευρά. Πρώτα απαγωγώ, πιέζω και κοιτάω πίσω ή αν δεν φτάνω αγκώνα, στραβάω με το χέρι να θυμίσω. Βέβαια, μην ξεχνάτε ότι υπάρχει και βίντεο διατάσεων, ολόκληρο βίντεο διατάσεων για τα πόδια που μπορείτε να κάνετε στο τέλος του προγράμματος. Θα σας το αφήσω στην box της περιγραφής. Μακραίνω, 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 διπλώνω το σώμα μπροστά, διπλώνω το σώμα. Χαλαρώνω το σώμα. Αναπνέω βαθιά. Και σιγά σιγά σηκωνόμαστε και είμαστε έτοιμοι για σήμερα. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε και αυτό το βίντεο. Ελπίζω να απολαύσετε τη σημερινή προπόνηση, να γυμνάσετε τα πόδια σας χωρίς να νιώσετε καθόλου ενόχληση στα γόνατα. Και θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά.